Η ιστορία της AMG ξεκινά το 1967. 2 χρόνια πριν, η Mercedes-Benz είχε αποφασίσει να αποσυρθεί από τους αγώνες και 2 μηχανικοί του αγωνιστικού τμήματος με εξειδίκευση στη βελτίωση κινητήρων έστησαν τη δική τους μικρή εταιρεία, κάνοντας αυτό που ήξεραν πολύ καλά. Η AMG ήταν ανέκαθεν πολύ δυνατή στις μπερλίνες. Το 1971 έκανε εντύπωση όταν παραλίγο να κερδίσει στο ΣΠΑ με τη λέμαργη αλλά πανίσχυρη κόκκινη κουρούνα. Η E63S είναι ένα εκλεπτισμένο αυτοκίνητο με αριστοκρατικούς τρόπους, στο οποίο σε καμία περίπτωση δεν αρμόζει ο χαρακτηρισμός γουρούνα. Από την άλλη, είναι τόσο ορμητική η δύναμη που απελευθερώνεται μόλις βυθίσει τον γκάζι, που είναι αδύνατο να αποφύγει στο συνειρμό. Για την AMG η τετρακίνηση ήταν λιγότερο ταμπού από ό,τι για την BMW. Και η αλήθεια είναι πως με τόση δύναμη και τόσο βάρος ήταν αναπόφευκτο. Το μοτέρ είναι απίστευτο. Είναι το ίδιο τετράλιτρο V8 της AMG, εξελιγμένο στην κορυφαία εκδοχή. Έχει πλέον twin scroll τουρμπίνες, μεταβλητό βύθισμα, Camtronic, εκτός από το μεταβλητό χρονισμό που έχει και στις άλλες εκδόσεις, και πια αποδίδει 610 άλογα και 86 κιλά ροπή. Έχει τρομερό γκάζι. Η διαδρομή μας χάνεται μέσα στο Μέλλανα δρυμό. Πριν για να φτάσουμε εδώ περάσαμε από τμήματα της γερμανικής Autobahn, αυτά τα περίφημα κομμάτια χωρίς τα όρια ταχύτητας. Είναι απίστευτο πώς κάνει το 150-250, πώς γεμίζει το μοντέρ. Έχει πάρα πολύ καλή απόκριση. Κάνουν δουλειά οι twin scroll τουρμπίνες. Και ο ήχος σου δίνει όλη την απίστευτη αίσθηση της δύναμης. Έχει μηχανικό γρέζι, σαν κλασικός V8. Και τα σκασίματα του turbo προσθέτουν την ένταση που δεν έχουν οι αλλαγές. Το Σασμάν είναι κλασικό αυτόματο οχτάρι, κλασικό τρόπος του λέγει, γιατί έχει υγρώσει μπλέκτη αντί για μετατροπή αεροπής. Με καύσιμα και οδηγό ζυγίζει πάνω από 2 τόνους, αλλά κρύβει το βάρος της απίστευτα. Και το σημαντικό είναι πως όλη αυτή η τεχνολογία που χρησιμοποιείται για να κρύψει το βάρος δεν κλέβει την αίσθηση. Ενώ σαφώς είναι σφιχτή και η κίνηση του αμαξώματος πάνω στην ανάρτηση δεν επιτρέπει κλίση, δεν επιτρέπει αδράνεια. Ωστόσο, έχει μια πλαστικότητα. Καταλαβαίνεις που είναι το όριο, καταλαβαίνεις να το προσεγγίζεις. Άλλα αυτοκίνητα του είδους, έτσι βαριά και πολύ δυνατά, σου δίνουν την εντύπωση ότι έχεις ακόμα πολύ μέχρι το όριο και τελικά κάποια στιγμή απλά ξεχυλώνουν τη γραμμή τους. Αυτό εδώ σε προειδοποιεί. Βάζει τη μούρη της εκεί ακριβώς που ζητάς. Το τιμόνι είναι γρήγορο, έχει πληροφορία και η τετρακίνηση είναι rear bias, δίνει πολύ πίσω. Πρώτα θα γλιστρήσει ουρά και μετά θα δώσει μπροστά για να σε βοηθήσει, να σου δώσει traction στην έξοδο. Τα φρένα είναι απίστευτα, πολύ δυνατά. Κεραμική δίσκη τεράστια, με εξαπίστωνες δαγκάνες, δεν καταλαβαίνει τίποτα, ούτε από το βάρος, ούτε από τον γκάζι. Η σχέση της Mercedes-Benz με την AMG ήταν πάντα αρμονική. Επισημοποιήθηκε το 1990 και η αναμενόμενη εξαγορά έγινε σε 2 φάσεις, το 1999 και το 2005. Η SLS ήταν το πρώτο project της AMG που δεν αφορούσε τη βελτίωση ή την εξέλιξη ενός υπάρχοντος μοντέλου, αλλά τη δημιουργία ενός νέου από λευκό χαρτί. Η GT είναι η φυσική συνέχεια και η GTR η πιο άγρια εκδοχή της. Αυτή εδώ καμία σχέση. Είναι το άλλο πρόσωπο της AMG. Είναι ό,τι πιο κοντινό στα αγωνιστικά GT που τρέχουν στις 24 ώρες του Μαν και στο Nürburgring. Η δύναμη, ο ήχος, η αεροδυναμική, το setup έχει ειδικά εξελιγμένα coilover. Οι πίσω πολλαπλοί σύνδεσμοι έχουν κάτω βάσεις Uniball. Φυσικά τα αμορτισέρ είναι ηλεκτρονικά ελεγχόμενα. Έχει φαρδίτερα μετατρόχια, τα οποία σκεπάζουν
ανθρακονημάτινα φτερά εμπρός και αλουμινένια πίσω. Και ένα πολύ διαφορετικό αεροδυναμικό κοστούμι. Καμία σχέση με αυτό που βλέπεις εντωμεταξύ, με αυτή τη μουράκλα. Είναι τέλεια ζυγισμένη, πολύ πρόθυμη στο turn-in λόγω και της τετραδιεύθυνσης. Εδώ λανσαρίστηκε πρώτη φορά και μετά την έβαλαν στην GTC. Έχει πολύ grip. Και όταν ξεκολλήσει είναι μαγεία. Γιατί έχει το ηλεκτρονικά ελεγχόμενο μπλοκέ, αλλά και traction control. Το traction control είναι δάνειο από τα αγωνιστικά. Διακόπτεις το χρώμα του, η θέση του, ακόμη και η ποιότητα της λειτουργίας δεν έχει καμία σχέση με την ποιότητα Mercedes όλων των άλλων διακοπτών και χειριστηρίων, αλλά είναι ακριβώς αυτό που πρέπει για να σου δώσει την αγωνιστική αίσθηση. Δουλεύει πάρα πολύ ωραία το traction control γιατί δεν φρενάρει. Ό,τι κάνει το κάνει με το advance του κινητήρα, όπως τα αγωνιστικά. Δεν σε κόβει με το φρένο. Το μοτέρ δεν έχει τη φινέτσα του καινούριου της E με τις twin scroll τουρμπίνες, αλλά έχει μια παλιωμοδίτια γριάδα. Έχει να κάνει και με τον ήχο. Η απόκριση είναι και εδώ πάρα πολύ καλή. Ίσως όχι τόσο καλή όσο στην E, είναι πάρα πολύ καλή. Και η δύναμη απίστευτη, απίστευτη. Αυτό το κυβότιο, αυτό της καρφώνει όντως. Τα φρένα είναι πολύ δυνατά και γραμμικά, ωραίο πεντάλ, ωραία αίσθηση. Το συναρπαστικό είναι ότι δεν είσαι επιβάτης. Εδώ νιώθεις να την οδηγείς, να την πηγαίνεις εσύ. Θα κάνει ακριβώς ό,τι ζητήσεις. Η ισορροπία εξαρτάται πάρα πολύ από την εντολή που θα της δώσεις στην είσοδο με το τιμόνι. Πώς οδηγείς με το ESP και το traction control ενεργοποιημένο με πολλή προστασία, μπορεί να βγάλει λίγα μούτρα για να είναι πιο φιλική. Όταν πάρεις όλο τον έλεγχο με τον γκάζι, ρυθμίσεις την ώρα όπως θέλεις. Η χαρτκορίλα της GTR εκφράζει την αλλαγή σελίδας της μάρκας. Την πρόθεση να δημιουργήσει συναρπαστικά αυτοκίνητα χωρίς συμβιβασμούς που εκφράζουν και προκαλούν πάθος. Από την άλλη, ακριβώς λόγω των αναγκαίων συμβιβασμών, αυτοκίνητα όπως η E63S είναι πιο δύσκολο να υλοποιηθούν. Ειδικά στο βαθμό τελειότητας που έχει πετύχει η Mercedes-AMG. My baby, just 3 weeks to go. The rain is falling wildly, but the moon is still aglow. And tomorrow there'll be sunshine, and the garden will be green. We'll lay a bed of lilies for you to dream. My baby, just 3 weeks to go. Your mother's singing softly to the music playing low. She feels you from heart to knees. The love for you is as deep as the sea.